πολλά. Παναγία μου, μανά, έπαιρες την ώρα μου. Κόρη δεν τούτον το θιάβασμα που κάνεις. Κάμνω διάλειμμα τώρα, μανά. Κάνεις διάλειμμα, να. Πόσο ξεφρέδεις, μαν, κόρη μου. Θέλεις να μου κουρτίσεις τον κύριο σου πας στην κεφαλή μου, παλέ. Μανά, μαν και με μωρό. Όπως αν είσαι έπιασα τα 20 αν δεν το πήρες χαπάρι. Ναι, όμως νου μπας στην κεφαλή σου εγκεφάλες. Ξοδίκλα να δούμε αν εξεπαλουκώθηκε ο γάδαρος. Βαρέθηκα και το γάδαρο και τα χωράφια και τις έγιες σας, κατάλαβες το. Αν δεν ήταν όμως του τα ούλα, το κολέγιο ήταν να το φορείτε με το τηλεσκόπιο. Ξήκωσου και το κολέγιο. Να μου αντίπολο η φίφια μας. Εδώ και το γιώκα σου πόσκεται. Για δεν το βάλεις να σου τανίσει. Ναι, γιατί κρώνεται μου. Το και πιο εν τον νου του καιρούσας που κουβαλείτε. Ρε τη μοτόρα δεν τα την έπιασες έτσι. Μάρτο, δεν θέλετε τίποτε. Γλύωρα να πάρεις τη μοτόρα έστω γιατί μπορεί να την χρειαστεί ο κύριος σου. Είπε ότι μπορεί να κουβαλήσει ξύλα. Αν με ρίσεις εννιά, ο κύριος μου έχει άλλη δουλειά τώρα. Είναι δουλειά. Δεν ξέρω. Ψηφίστε κάμπατσο και μόνο κάμπατσο. Για να σας φέρει το νερό στο κορκόν, για να σας κάνει ο μαλλόν της μάπας και να σας βάλει στο τηλέφωνα. Ψηφίζοντας κάμπατσον, ψηφίζετε πήραν. Σιγουριά, πρώτο εγγύηση για το μέλλον. Ζήτω ο κάμπατσος. Ωραία κάμπατσι, το τελευταίο νομίζω δεν πάει. Μπάτσα με πουλαρό ζητώ ο κάμπατσος. Γιατί δεν πάει ρε Γιώργατς. Σαν να δεν πάει να αναλυζήτω για την αφεντιά σου. Είναι από νερά. Ζήτω ο Σιμίδης, αφού εγώ είμαι ο υποψήφιος Μουχτάρης. Τώρα σπανταλά που γράψαν καλά. Ωραία, είναι καλά. Και πριν 4 χρόνια, είναι τα ίδια που τους είπες. Είναι καλά. Κύριε Λέησο, μα πιάτε ίδιες κόλλες. Ο Θεός είναι μεγάλος, Ελενγού, με μαραζονείς. Όχι, Παπαγιώργη. Κολλάζομαι που το λαλό, μα τον Παναή μου αδικήσαν τον πολλά ο Θεός. Με έλανες έτσι λόγια είπα σου και ο Παναής εμπροκομμένο από πελούιν. Ό,τι καιρός το φέρει, ένα καλοτυχιστή. Μας έκανε που χάσε τον πατέρα του που 3χρονο μωρό. Στο χρόνο αρρώστησε και η μάνα του. Μακαριστήν και εκείνη που τον καμών της. Ναι. Ούλον το χορκόν μαράζωσαν τότε πολλά. Στα 2 χρόνια επίεν και ο παππούς του. Ναι. Έβαλα το που μέσα μου όμως ότι το μωρό ήταν να το αναγιώσω και να το μορφώσω και ύστερα να πεθάνω. Ως την τρίτη εντάξει πιέναμε καλά. Που κι αμέσως έτσι όμως επρόδωσε με η καρδιά μου. Στο τέλος έπιεν από το σχολείο για να με σάζει. Ησύχασε, Ελέγκο. Στην κατάσταση που βρίσκεσαι πρέπει να μαραζώνεις. Είπαμε το 1000 φορές. Έχει να με μαραζώνω, Παπαγιώργη. Καταντήσαμε όπως τους κιακονιτάες. Αναγιώθηκε μετά από φόρκα του νου και θάλου. Και λαλό, μακάρι να είναι καλά τα πλάσματα, οι χορκανοί. Και προπαντός οι μουχτάρε να δαμε. Κουβαλούν μας συνέχεια νοσογιατζή. Άμα έχω το παράπονο, δάσκαλε. Έγινε άνθρωπο και δεν επάνησε και τούτος. Ας μια φορά ένα ρούχο τσινούρκο. Μεν τα ρούχα θα αρχίσει που κάνουν τον άνθρωπο, Ελέγκου. Μεν τα ρούχα, ξέρω το. Άμα πάτε, όχι και τόση είναι αδικία. Όχι και τόση είναι αδικία. Το μόνο πράγμα ρε κάμπατσε, ως την άλλη Κυριακή μπορεί να είναι η συγκέντρωση μας και μας έλεγα μια 10 φορές την ομιλία σου. Όχι να κουτσούκλα και να δίνουμε δεζίλι. Να το αρκάζω να τη μάθουμε και από ξόλος που λέει. Μα την άλλη φορά με δίσε, είναι τα γιαγιά μου που ευθύασε και που τσούφουν κάθε λίγο. Είδε του είναι τη στράτα, οι αντίπαλοι μας είναι και ο αρτέρκου. Πρέπει να έχουμε τα μάτια μας 14, να μην τους έχουμε το πόη μας. Όπως τους εγέλεσα πριν 4 χρόνια ρε Γιώργατσε, να τους γελάσω και τώρα. Εγώ το Μουχταριλίκι είναι το ξάπολο, αν δεν ολοκληρώσω το εγώ που ξεκίνησα. Κάνε τα κιλό τα καού και μίλα, τέλειωνε. Δώστα. Θα δω, μάλιστα. Πάντως ρε Γιάννη, ήταν πολλά καλή ιδέα του ρε. Φαντάστηκε στα μούτρα τους την ώρα που να έρχονται στον καφενέ για τη συγκέντρωσή τους. Παναγιά μου ρε, γιατί να γίνουν ολοκίτρινοι που το κακό τους κάποια νύχτερο. Να μην αφήκουμε τείχο για τείχο, όψερο ρε βαρκούλι. Καλό. Λοιπόν, ακού να δεις, θα βάλουμε τα επόξω πόνο κάθε. Άντε ρε κρυφαλούπα, τέλειωνε, Καφέ σου. Καφέ σου. Λοιπόν, τα επόξω πόνο κάθε, θα βάλουμε και έναν ποτούν το πάνω, ανιούμενο έτσι, αρκετά ανιούμενο. Και ύστερα θα γεμώσουμε και τους τείχους του κορκού, φωτογραφίες δικές μου.
Και θα σύρουμε και ποτούν τα Favoland handmade. Εντάξει. Και τα φυλάδια. Να τα φέρουμε αύριο και την Κυριακή να σταθούμε μπόξο από την εκκλησιά και να τα διανέμουμε. Ναι, όχι, όχι έτσι, πέστε, μην τα χαλάς τώρα, ναι, φάει. Σκοτώθηκα του να πάει κάτω στην αρφότεχνη μου. Και είναι η καημένη όποτε έρχεται στο χορκό, παρακαλεί τον όλος που λέει. Να βρει μια δουλειά την ημέρα και την νύχτα να πηγαίνει στο γυμνάσιο. Είναι καλά που σκεφτήκατε. Και στα την αδύνατον να δεχτεί. Γιατί να δεχτεί? Κι ύστερα εσένα ποιος να σε σάλζει, λαλή μου. Ώσπου ζεις δεν πρόκειται να ταράξω που κοντά σου στεδέ και απαρτώ απόφαση. Έτσι μου είπε. Αφού έκαμε με και θέλω να ψυχή μου μια ώρα λιωρύτερα. Είπαμε, με λαλείς έτσι λόγια και κολλάζεσαι. Καλώς τον Παναή. Ω, δάσκαλε, πόσος δά. Είσαι καλά, γε μου? Μια χαρά, δόξα τω Θεώ. Μπράβο, γε. Σετέ, εγώ να σε στείλω τα πράγματα, Καλό γε. Άτσε, νομίζω είναι και εμένα η ώρα μου, Ελέγκου. Είπαμε να, με μαραζώνεις και για την υπόθεση του νυχτερινού να την κανονίσω εγώ. Να μιλήσω και εγώ του Παναγία. Ο Θεός να σου διακαλώ. Γεια σας. Στο καλό να πεις. Δεν ξέρω ρε γιατί αλλά ο γαμπατός τα πάει για βάλει και ένα στραβή κουρεμένο. Και από ό,τι άκουσα είπε ότι τούτος ενάνο μου χτάρεις και την άλλη τετραετία. Να πέσει που το ίδιο πλευρό πέσει. Αν νομίζετε επειδή μας το κόψε να χαπαρώ την πρώτη φορά να την ξαναπάτουμε. Έτσι να πάθει μια γκάιλα ο γαμπατός. Θα του μιλάς να με κρυανιστεί. Να πουλάνεις να πανένεις στη συγκέντρωσή τους και να τους βάλουμε καμιά πηχτή. Στο τέλος να πάω καλό, έχω σου κάτι ερωτήσεις έτοιμες να του κάνω. Να θωρείς το χαμπατό να τρώνει και να ξεντρώνει που το κάνω του. Να μου θέλεις να περσούνε Να σ' αρίσουμε, να αφήσουμε τον καφενέ ξημαρισμένο. Και είσαι λίγη έννοια, να. Αν δεν τζάμε τούτοι, μπορεί να γυρέψουν να σου κάνουν καμιά ερώτηση να σε τσιχίσουν. Όχι να φουτουνιαστείς και αρκέψεις να του τσιριμάζεις. Ήταν καιρό και πέρασε, γιόρκατσε. Εν ήξερα πέφτω μες στη τσάκρα τους, αυτό να το ξέρεις. Εσύ να είσαι χαμογελαστός. Και πέρασες καμιά φορά έτσι, ευχαριστώ για την ερώτησή σας. Και τα ούλα πιάνουν τόπο. Μάθαμε τα τούτα ούλα, γιόρκατσε. Έτσι είμαστε τώρα στην Ιρέη. Είστε μου μια ιδέα, δεν χαμπάτσι. Πέτει, αύριο να κατεβώ κάτω. Λοιπόν, έχω ένα συγγενή μου που ανακατεύχεται με τούτα ούλα τα πράγματα. Να του πω να μου φέρει κανένα μικρόφωνο με το μεγάφωνο του, έτσι, να το βάλουμε μέσα στον καφενέ. Και να μπορεί να μιλάς, να πουμπουνίσει ο τόπος. Είναι πολλά καλή του τη ιδέα που είπες τώρα. Ξέρεις το, ακόμα ξέρεις να μπορούμε να κάνουμε. Να βρούμε έναν κασετόφωνο και να βάλουμε τραγούδια, να ακούει γουλόν το χορκό. Α, Παναγία μου, ρε, να κάνουν το έναν και απονούν όλα, ρε. Να μάθουν τι εστί μου χτάρεις. Ήβρες ευκαιρία να σκανταλίσεις τη μοτόρα, μπάλε. Τώρα να έρθει ο Μουχτάρης να σκοτζες μαζί σε. Τι οπί, μάνα, έκανε που σας δει παλιό μοτόρα, σας έσαι και παράπονο. Κόρη Μαρούλα! Κόρη Μαρούλα! Είναι που θέλεις, μανά. Έλα κάτω, κόρη μου. Να σου σάσω λίγες πατάτες και λίγα από μιλόρκα να πάρεις τις σετές σου τις ελεγγούς. Πως να περάσω εγώ τις εξετάσεις να μου τρυπήσετε τη μότσι μου. Έλα κάτω και σιωπή. Έπιασες τις εξετάσεις και σηκώνεις το χέρι σου να κάνεις νου παραδουλειά. Ναι, μάνα. Άμα το πορνό μου να μην περάσει, έτσι είναι εσένα που να πιλατεύει ο κύρις μου. Μην έχεις έννοια για να περάσεις. Πας τα γράμματα εσύ που με σένα. Εδώ μπορείς τις γλυορτές να μην έφερες πουλό μου. Αλλά στην εξυπνάδα είναι πουλό μου που πήρε και εσύ το σαβείς. Σε αυτό καλά. Καλά. Να είμαι ειλικρινής ρε Γιάννη. Εγώ το χαμπάτσο δεν και φοβούμαι τον, Ναι. τον άλλον που φοβούμαι. Μα τον Παυρογιαννό. Ναι, είναι κρυφαλούπα έτσι που το θωρυψίνω. Επειδή χαλούπα και έβαλε υποψηφιότητα χωρίς να το πει κανενού. Εγώ νομίζω τούτος εκαμένος που ξέρει. Πότε ήρθαν στον καφενέ να παίξει ένα τάβλι, μια πιλότα με τους χουρκανούς,
να δείξει την αξία του. Σωστά, που όλη μέρα αντέξω στο κουπάι του, πώς θα έρθει στον καφέ. Τώρα που το φέρε την κουβέντα, κατάντησε η συζητιά του μαύρου μες στο κορκό. Ρε Μαρκούλη. Τρώστε εσείς στο τάβλι κάθε μέρα. Πού θα ρεις ρε, με θέλει το πάρει, έχω κατατρομή, τι θα κάνω. Πρόσεχε λίγο. Μην να κάνουμε τις εκλογές στο τάβλι. Οι χορκανοί παρατηρούνται τα πράγματα. Καλά που λάλλεις ρε Γιάννη, ότι σε εκλογές να παίζω μόνο πιλότα. Τώρα που το ξανασκέφτομαι, λαλείς να φάμε καμιά γκλάπα που τούντον τον μαυρό Γιάννο. Πάντως για να μην είναι έτσι Χριστός, κάτι μαϊρέτ, να ξαναμιλήσουμε τρώω 5-6 μέρες. Αμανά, φέρ μου το κατσαβίδι του σταυρωτό. Είναι τα πράγμα? Το κατσαβίδι του σταυρωτό, αμανά, είδα το κάπου χτες έσου. Λάμνεγε μου, τι που έβρετα τα εργασιά του και να σταμάτα να με διατάσει. Αμαρούλα, φέρ μου το εσύ κορί. Αμέσως κύριε Σαββί στις διαταγές σας. Τίποτε άλλο ναι θέλεις? Μες τούν το σπίτι, μεν του σπίτι να σου φυζίζουν μες στα μάτια. Κολμαρούλα, ώσπου να σάσω το καλάθι μπιένε που τσίστες ώρες της τσετάις της γετεύκαμε τα νηστικές σήμερα. Όχι μάνα, να μην πήξεις μες στο γουμάν τώρα. Γιατί? Να τρώεις τα αυκά και να ξεκοκαλίζεις τις ώρες εσύ είσαι καλή. Και μέσα στο κουμάνε κατσά να πει. Ότι σου πούνε εσείς πάντα την απάντηση είναι έτοιμη. Είμαι χάκης σας. Άιστου να κάνουν παναήρημα νησί τους και είμαι καλός για λέω τους εγώ. Τώρα είπες να έρθει σίγουρα ο κουμπάρος. Καλό? Εντάξει που την άλλη φορά που ήρθε και φάμε, που μου υποσχέθηκε ότι άμα θέλω να βάλω υποψηφιότητα, ότι να με βοηθήσει. Μακάρι Μαυρογιάννε, μακάρι. Άμα έρθει και πάρω τον τζαμέ στον καφενέ και συναχτούν οι χορκανοί, το μουχταρλίκι δεν το χάνω. Μεγάλο μπουκο βάλε και μεγάλο λομέμπι σαντρούλι μου. Γιατί, ποιον να ψηφίσουν, τον παλιομούχταρο που δεν έκαμε τίποτε μες στο χορκό. Όξα το κοπελουρούι, τον Μαρκουλί, πόσο και γύρεν τα 40. Τώρα είσαι σίγουρος πως να σε ψηφίσουν εσένα? Καλό, ποιον να ψηφίσουν. Ποιος άλλος μες στο χορκό έχει κουμπάρο βουλευτή, όξα λόγια να λαλούν. Άντε ρε Παρασκευή, δεν πιάμε και στο γάμο, όξα σου. Κανά μου να έρχω. Τώρα να σου κάνεις. Το ξάζω σε παιδί. Κι έλεγγου! Κι έλεγγου! Μισό λεπτό, μισό λεπτό και έρχομαι. Παναγιώτα να σε γύρικες έτσι. Να μου έχω Μαρούλα, έχω τίποτε πάνω μου. Είσαι γεμάτος σαπουνιές. Μα είσαι τελεία γελίος, ξέρεις το. Συγγνώμη Μαρούλα, είναι πρόγραμμα να τελειώσω το ξόρισμα. Στάθω μισό λεπτό. Χωρίς τα γυαλιά είσαι καλύτερος, ξέρεις το. Μα δεν μου είστε τέσο ενέσω. Όχι Μαρούλα, δηλαδή ναι ενέσω. Ενέσω ξένε ενέσω Παναή. Ενέσω Μαρούλα, ενέσω. Έφερα σας κάτι που το περβώνει. Ευχαριστούμε πολλά. Άντε, είναι να τελειώσεις το ξούρισμα σου. Δεν πειράζει, τελειώνω το υστερότερα. Θέλεις να κάτσεις λίγο? Μα νομίζεις είμαι αθιανή, έχουμε και θκευάσματα. Α, ναι. Άντε. Συγγνώμη, δεν το σκέφτηκα. Και όπως είπαμε, χωρίς γυαλιά είσαι καλύτερος. Αυτή και που λαλείς Αλισσαβού, σκέφτηκα προς τιμή του κουμπάρου να κάνω έναν τραπέζι για μες στον καφέ. Τόσοι βρεθούμε για μένα να φάμε και να πιούμε. Και ποιος είναι τα πιερώσει του τα ούλα, ο κουμπάρος? Να πιερώσω Αλισσαβού, όχι ο κουμπάρος. Μα είναι πολλά τα ριάλια, να καταξοδιαστούμε. Ξέρω το Αλισσαβού, άμπα έτσι γεννήσκεται να θέλουμε και το ψουμί σωστό και το σύλλο χορτάτο. Άμα θέλουμε το μουχταρλίκι, πρέπει να ξωτάσουμε ριάλια. Έτσι αν δεν ευκεί, να πάσουν και τα φκάτσει το καλάθι. Αν δεν ευκώ, καλή είναι η υγεία να έχουμε. Ώσε για να έρχονται το χτινό να μην μας πάει κανένα δέντρο. Προσέχω, τι είναι. Την Τετάρτη 3 Ιουνίου στις 10 το βράδυ στο Ρικένα κάνουμε ένα ταξίδι στο χρόνο γνωρίζοντας τη Λάρνακα του χθες και του σήμερα. Μια ιστορική αναδρομή στις σημαντικές περιόδους της πόλης και μια ξενάγηση στα ιστορικά της μνημεία. Άγιος Λάζαρος, Μεσαιωνικό κάστρο, Φοινικούδες, η Λάρνακα του Κατακλυσμού.
η τουριστική ανάπτυξη και το μέλλον της πόλης. Ταξίδι στο χρόνο. Τετάρτη, 3 Ιουνίου στις 10 το βράδυ, στο Ρικένα. Και την αρμαστώ. Να μέσα να την αρμαστώ, να την αγγείτε να φύγει. Λάντα μεν το κάνεις τούτο. Έλα να σου βάλουμε και σένα ένα κρασί να πιείς για τις χαρές της λήφτης μου και του αρκού μου. Αρμαστήκας είναι στη χώρα. Θα ζήσετε. Πού πάεις Μανού, Μανού είσαι ζαλισμένη. Μάνεν μου, εμπέχανου. Τσόκαστα. Πολλά άρεστον το μάνα μου. Νούτε, έχω φτωσεί. Ζημαν μπαίνει πολύ παρά. Και να σε κουλιαντηρίζω όλη μέρα. Πάμε να βρω τη μάνα σου, άτι. Γυρεύκω μια γυναίκα. Μα το γενικά μου. Θα αρκούμε, έχει χρόνους πολλούς που λείπει που το χορκό. Δηλαδή που τα πάνω. Δεν ξέρω ακριβώς. Και ξαναρωτώ, σε θέλεις να αρμαστούμε? Εν ξέρω. Κύριε, λέει! Μου μην ένους αντρώνει και να σκεφτώ και τα δικά μου. Τη μετάδοση της σειράς φέρνει κοντά σας το αποσμητικό Dove Invisible Dry. Ζητήσαμε από γυναίκες να δοκιμάσουν το Dove Invisible Dry σε 100 χρώματα. Η Μαρία διάλεξε το αγαπημένο της. Λατρεύω το λιτρινό. Είναι τόσο χαρούμενο χρώμα. Dove Invisible Dry. Το πρώτο αποσμητικό που αποδεδειγμένα δεν αφήνει λευκά σημάδια σε 100 χρώματα. Κανένα σημάδι. Dove Invisible Dry. Θα επιστρέψω σε καμία ώρα το πολύ. Μάλιστα. Το μόνο που το ψώνει ο μικρό ξαμείο μέχρι. Άντε σε ώρα είναι που σε πιένει τώρα, ποιος δεν μου ξέρει γραμματάρα της. Κάλια σε μια τέπηδε χωρών. Ναι, του πάντων το στόμα σου γάμε τι καλέμα καζάνιν. Και ερχόμαστε θα με να σ' ακούμε να κανίζεις. Καλά ρε κοπέλια, εγώ τραγουδώ, χαρκούμε ότι σας αρέσκει. Το κάθε πράγμα την ώρα του αρκοπέζουν. Πες μου λέει. Συγγνώμη. Δεν φόρος ότι έχουμε δουλειά θα με. Δουλειά ρε, δεν είναι δουλειά. Εσύ το συγγνώμη που κάθεστε να μένετε, εσάς να κάνετε καμιά δουλειά ρε. Άντε ρε πιένε τη δουλειά σου ρε. Κι άλλοι μας να δούμε εμείς να μπορούμε να κάνουμε. Μετά του κόψει το να κάνουμε εμείς. Καλά ρε κοπέλια, καλά ρε. Μια κουβέντα είπα. Βέβαια σου ρε. Όρισε Μουχτάρη. Γεια σας. Γεια σου Μουχτάρη. Θα σου πω, να πάω να έχω μια δουλειά, να λείψω καμιά ώρα και αν με γυρέψει κανένας, πέτω στο εντάξει. Μένεις εσύ μια Μουχτάρη. Δεν μου του δεις και τα μήνα που γυρεύκουσι. Τίποτα. Δεν ρωτάς τίποτα. Έχει που το πρωί που ήρθασε και κάθεσαι για μένα πως τους χωρίς και ξυλοκουβεντιάζει ο Μουχτάρη. Κόντεψε ξα τους καλά πιο φορές, αλλά είναι που καθάρισα. Κάτι σχεδιάζουν το Μουχτάρη, κάτι σχεδιάζουν. Ακούω να σου πω ότι ώρα λίγο, έτσι και μάθες τίποτε, μόνο μια σε σφύρα μου το εντάξει. Κατάχνοτα Μουχτάρη, κατάχνοτα. Γεια σου Παναή. Γεια σου Μαρούλα. Είδες τώρα που ευκάλες τα γυαλιά. Θέλεις δύο κρομμύθια? Κρομμύθια. Μα εσύ με τα καλά σου Παναή. Είναι μου να τα κάνω για τα κρομμύθια. Πάσουν πολλά με τα λουφιά Μαρούλα. Γιατί ας σου είπε κανένα σε γιο τρώω λουφιά. Εντάξει Μαρούλα. Αφού έθελεις δεν πειράζει. Μα πέ μου, γιατί άμα μου μιλάς κοτσινίζεις. Πρόσεξε το κι άλλες φορές. Ποιος κοτσινίζει Μαρούλα? Εσού. Το δωρά έγινε και σκότσινος σαν το παντζάρι. Όχι Μαρούλα, έτσι είναι το χρώμα μου. Στόπου ρε, πού εσάς αρέσει να πάει. Να πάω καρτερά με στεντέ μου Μαρούλα. Περίμενε να σου πω. Η χωρισά σου, αν είναι έκανες που την άλλη μεριά, ήταν καλύτερα, ξέρεις το. Άτε, γεια σου. Γεια σου Μαρούλα. Γεια σου. Μα που να μην είναι ευλογημένη να μην. Δεν θέλω σε που να πιέσει τη χέρι. Ούτε ευλεύκε λόγω στη χέρι. Πώς θα πάρουμε την οφείλων εδώ.
Αν δεν μου κάνεις γεια μου. Έτωσε δε, ενήφθηκα λίγο να πάρω λίγο δροσιά. Πολλά καλά έκαμες. Να ακούσαν την κρυφόπυρα σήμερα. Στέτε, Ορίστε. πώς σου φαίνονται τα μαλλιά μου. Τα μαλλιά σου... Α, χτενίστη κιόλας είσαι την ευχή μου. Τον ύψιμο και το χτένισμα ήταν ο χάρος ο μυαλύτερος ρε Παναή μου. Που τόσο να μωρώ, έκαναμε Παναήριν κάθε πρωινό του να ληφθεί και να χτενιστεί. Αστέτε, η χωρισιά μου στέτε, πώς σου φαίνεται. Η χωρισιά σου είναι καλή να πω. Άλλαξα τις πάντα στέτε, είναι καλύτερη που ποτά. Είναι καλή, μια χαρά. Στρώνει μια χαρά. Τα μάτια σου τα όμορφα, τώρα κι να στενάζω, τώρα κι να στενάζω. Για λόγου τους πάντα να ζω λαλό το τσεντόχο κρυφών, να το φωνάζω, να το φωνάζω. Κανεί, εγώ να με κάνεις τίποτα να βρω ρε. Εδώ είναι μουφτάρης που είμαι, κύριε Ελέησο. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσω. Ναι, κάμε την αρχή. Ναι. Ήταν όλοι δικοί μας. Όσο γεωμέτρησα τους 23. Ένας ο Παπαϊόκης και σκέφω εδώ ο Βαρκουλίτσο Ιερνής. Καλά να τα πήγαν και ήρθαν στη συγκέντρωση μας τότε. Καλά έκαμα και ήρθαν. Έστω τσαμέ και τώρα είμαι καλός για λόγου του σχεδόν. Κύριε Χαμπάτσε, Τι είναι κύριε. έχεις τίποτε να μας πει δοκτά του κοντρέλ να φύγουμε. Όχι έχουμε. Και παρέχουμε. Ξεκίνε. Αρκεψε να λέω τι έχουμε. Έναν δύο. Αγαπητοί χορκανοί, σας καλωσορίζω στη συγκέντρωσή μας. Όπως ξέρετε, κύριος ομιλητής είναι ο κοινοτάρχης μας. Ο άνθρωπος, όπως ξέρετε, ουδέποτε εσκέφτηκε κόπους και θυσίες. Φτάνει να πάει ο τόπος μας μπροστά. Ο άνθρωπος, όπως ξέρετε, αγωνίζεται με όλες του τις δυνάμεις για το μεγαλείο του χορκού μας. Μα ποιο μεγαλείο ρε Γιώργα. Μα ποιο μεγαλείο μοίρας του χορκού μας. Για τις παλιότρες μας. Το ψάγια ετάνου πότρυπες. Παρακαλώ, είναι η πρώτη και τελευταία που ειδοποίησε ο Μάρκουλη. Δεν θα έχουμε καμιά άλλη διακοπή που κανένα. Παρακαλώ. Μπράβο Θεοδόριο. Ο άνθρωπος, λέω, που κανένας μας δεν έχει το δικαίωμα να του στερήσει την ψήφο του. Γιατί, όπως ξέρετε, είναι ο ακούραστος μαχητής της δημοκρατίας, της ειρήνης, της ελευθερίας και της ειρήνης. Ζήτω ο κοινοτάρχης μας! Ζητώ τον ακούραστο στον κοινοτάρχη μας και στο βήμα. Παρακαλώ. Ευχαριστώ εκ βάθους καρδίας για τα ανεπανάληπτα και παρατεταμένα χειροκροτήματά σας. Σας ευχαριστώ. Η σημερινή ανεπανάληπτη συγκέντρωση, την οποία όλοι εδώ τιμούμε δια της παρουσίας μας, θα ήθελα να πω ότι είναι μια ανεπανάληπτη στιγμή και η σημερινή σας παρουσία εκπλημμύρισε την κάθε γωνιά της καφετεριάς μας. Μέχρι και τον Τάκη είναι η ανεπανάληπτη απάντηση. Ανεπανάληπτη απάντηση. Εγώ είσαι πας το ανεπανάληπτο. Δεν τραούδι να είσαι. Άρα για εκείνη αγαπάμε. Πάμε τούν τα παλιογιάλια, είμαι σαν τον οχτρό. Μα τα βγάλω, δεν βλέπω τα δυο μου νύσια.
Γύρε με στην αγκάλι μου, να σε γλυκοφιλήσω, να σε γλυκοφιλήσω. Η σημερινή εγώ, όπως ισχύει για το cielo, είναι μια απάντηση προς τους άφρονες χτυροβάτες, νυχτοβάτες, νυχτοβάτες, οι οποίοι κατά άνανδρων και προκλητικότατων τρόπων αμαύρισαν τους τοίχους, τους κατάλευκους από ασβέστης τοίχους του χωρίου μας. Με τις ακαθαρσίες τους λέγω, τις ακαθαρσίες τους επαναλαμβάνω. Και ρωτώ εσάς κύριοι αξιότιμοι να μου πείτε, και ρωτώ εσάς, τι είναι αυτό, δεν είναι έργο του άνανδρου και άφρονος φασισμού. Αυτό φασισμό μιλάς κύριε Μουχτάρη. Δικαιόμαστε να βάζουμε τα πάνω μας και δεν θα αφήσετε μες στο χορκό. Καλά κάνει να σοβήσει ένα κουδί, μπορεί να μου κύξει από πάνω τώρα. Ηρέμησε. Αλλά επαναλαμβάνω αγαπητοί μου φίλοι, ότι την απάντηση αυτή οι τραμπούκοι θα την πάρουν όταν ανοίξει η κάλπη. Μάλιστα, εκεί θα δείτε ότι θα υπηρθεί ο φασισμός. Τώρα να καλέσεις κύριε Μουχτάρη για ό,τι είπες ως τώρα για μας. Φασίστες είσαστε και φαίνεστε. Κάτσε κάτω ρε κουμπαλί, πάνω κάτσε και γλώσσα τώρα. Κάτσε κάτω. Κάτσε να το πω. Άντε να το πω. Η δημοκρατία λέγω, αγαπητοί μου φίλοι σε αυτόν τον χορκόν, είναι διαμάντη. Και δεν θα επιτρέψουμε να την αμαυρώσει κανένας τραμπούκος. Τη δημοκρατία σε αυτόν τον χορκόν οφείλουμε όλοι να την διαφυλάξουμε ως κόρη οφθαλμού. Θα πολεμήσουμε επί αυτήν μέχρι θανάτου. Ζήτω η δημοκρατία! Κάτω ο φασισμός! Φασίστες είσαστε και φέρεστε! Και φασίστες φέρεστε! Άντε δάσκαλε, να μου πεις να μου με θέλεις. Βάσταξε 2 λεπτά Μαρκουλή. Μα έχουμε και εργασίες δάσκαλε. Sorry δηλαδή, και εβδομάδες έμειναν ως τις εκλογές. Μάλακα μου την ανεγκεφαλογράφημα και χτυπήσαν μου πολλά. Είσαι δαμέ Παπαγιώργη. Έλα μαύρο Γιάννε. Να μου δάσκαλε, μα κάλεσε κι άλλους. Ωρα καλή σας. Άλλος. Και ο Μαρκουλής δαμε. Και ο Μαρκουλής και όπου κι αν είσαι άκουσε το Μουχτάρι. Τα πράγμα είναι εγώ φεύγω τούτον, το πράγμα είναι μπαμπεσά δάσκαλε. Κάτσε και με που κάθεσαι Μαρκουλή, μην κάνεις όπως το μωρό. Τον πόρκε. Παπαγιώργη. Ωρα καλή σας. Καλώς το Μουχτάρι. Παγορός και παρέα. Έλα κάτσε κοντά στο Μαρκουλίνο και τα κάνει Μουχτάρι. Όχι, δεν καράζει να κουμπώ μακριά. Λοιπόν. Άντε δάσκαλε, ευκάλε την ψυχή μας. Καλά. Χαρκούμε τα πολλά λόγια ευτόσια. Ο λόγος που σας εκάλεσα και τους 3 είναι οι εκλογές. Πρέπει να γίνει ένα έλεγχος και μέσα των χορκών. Κάθε φορά μπορεί να έχουμε εκλογές. Μα ήταν που θέλεις να πεις δάσκαλε. Τι δεν που θέλω να πω. Πόσοι είμαστε μέσα των χορκών? 100, 150. Εν ανάγκη να συλλοτρωούμαστε και να έχουμε όλα τα ρεζιλίκια. Αν ήταν που θέλεις να πεις πάλι δάσκαλε. Εν καλά που σου λέει ο Παπαγιώργης. Ρέσαμε, πήλατε αυτή μου κορομπάλε. Άις με μανά. Μουρακιά,
να φύγω. Αλλά εδώ και άξιπα τσόκιρι. Και γλιτώνονται που τα χέρια του. Εσύ βάλαμε κύριο. Καλό, αντιπολάτε και θα βγεις τώρα. Αμάνα, δεν καταλάβεις ότι άμα ένας νέος αναλάβει μια πρωτοβουλία δεν πρέπει να ανακατώνεστε μες στα πόθηκια του. Καλό ρε Σαβί. Να σταθούμε μπόμα και να σε μπορούμε να σκανταλίζεις τη μοτόρα. Δεν θα και χαλάσουμε σου την πρωτοφυλαλού. Πρωτοβουλία, μάνα. Λοιπόν, ο σκοπός μας ούλους ένας είναι. Να μας κάνουν τον δρόμο άσφαλτον και να φέρουν και νερό μου το φράγμα να ζωντανέψει λίγο το χορκό μας. Μα έτσι είναι, δάσκαλε. Άμα έχει εκλογές, τσακωμούς, παναήρκα, ώσπου να βγει ο νικητής. Για όνομα του Θεού ησυχάστε. Έχει και Θεό μου πάνω και θωρεί μας. Έχεις δίκιο μπαμπά Γιορκή, άμα τώρα και να πάει έτσι γίνεται τίποτε. Άμα θέλουμε, ούλα γίνονται μαυρόγιανοι. Δεν τα που θέλει να πεις δάσκαλε. Θέλω να πω, να συμφωνήσετε ένα μεταξύ σας να μην γίνουν εκλογές. Να μπει ο ένας τώρα, ο άλλος την άλλη φορά και ο άλλος την παράλληλη. Όχι, εμπολά καλή σκέψη του Παπάγιορκη. Να μπω εγώ τώρα Άντε γε μου. και την άλλη τετραετία ξανακουβεντιάζουμε σε ώρα και χάει και ο κόσμος. Τα πολλά έξυπνος ρε Μουχτάρη. Άντε να δω. Γιατί δεν πάρε τα αδρές σου πως και 8 χρόνια και ο θητείας που σε Μουχτάρη και να κάνεις τίποτε. Μα που με ρεμίτσιο. Έχει δίκιο ο Μαρκουλής, καλά σου λέει Μουχτάρη. Μα Μπρογιάννη, εσύ άμα να ανοίξεις το στόμα σου να συντήσεις, να σκέφτεσαι πρώτα είναι που λαλείς. Εγώ έχει 8 χρόνια που με Μουχτάρη σε αυτόν το χωρίο, έμαθα όλα τα ταράτια της κυβέρνησης. Ξέρεις το, εγώ ξέρω ποια πόρτα να χτυπήσω της κυβέρνησης για να γίνει δουλειά μου. Επέμα να πούμε, ο δρόμος μας έκαμε στον ασφαλτό. Το νερό έφερε στο κουτοφράγμα. Το ξαλόια να λαλούμε τώρα. Και αυτό που σου λέω Μαυρόγιαννο, να μου αφήσετε άλλη μια τετραετία να ολοκληρώσω το έργο μου. Να πάει χέρσο του Μουχτάρη να δείξεις τους νέους στο Μουχτάρη. 8 χρόνια δεν έκανε τίποτε, πρέπει να καταλάβει. Ψυχάστε γε μου. Μαρκουλή, προέξε πολλά καλά εσύ. Διότι εάν χτες σου είμαι απρίσας και του ένα σου μάτι, εσφάρα σου και το ένα σου χέρι, εγώ να μου σου απρίσω και το άλλο σου μάτι και να σου πω και το άλλο σου μάτι. Μα αυτόν να μου απρίσω χτύπησης ρε επειδή είσαι γέρος και σε μου μέσα ρε. Ποιος είναι ο γέρος ρε, εγώ είσαι ο γέρος ρε. Παπαγιορκή. Κράτα το ρολόι μου και όλα τα αυτόν να βάσεις το ρολόι. Ελέησον κύριε, ελέησον ποιον, για όνομα του Θεού.